Ελπίζω να είσαστε όλοι καλά. Στο σημερινό βιντεάκι λοιπόν θα σας δείξω ένα από τα χόμπι μου, παιδάκια. Είχα ανακαλύψει εδώ και πάρα πολύ καιρό κάτι βιβλιαράκια που παίρνεις έτοιμα σχεδιάκια, cute μικρά ξέρεις σχεδιάκια και τα ζωγραφίζεις, παιδί μου, με μαρκαδόρους ή με όποιο τρόπο. Και ήθελα πάρα πολύ καιρό τώρα να το πάρω, νομίζω από πέρυσι, από το 25 κλπ. Και ήμουν σε φάση ότι όλο θα το πάρω κλπ. Και δεν το παίρνω ποτέ. Και φέτος κατέληξα, eventually, να ξεκινήσω να ζωγραφίζω. Θα προτιμούσα να μπορώ να έχω τη δυνατότητα και τις γνώσεις να ξέρω εγώ να σκετσάρω, ρε παιδί μου, και να σχεδιάζω όλα αυτά τα cute μικρά πραγματάκια που μου αρέσει να ζωγραφίζω. Αλλά στη δεδομένη φάση απλά ζωγραφίζω, με ευχαριστεί, με ηρεμεί, κάνω τελείως zone out και μπαίνω μέσα σε ένα κόσμο ευχαρίστησης. Μπορεί να βάλω καμιά φορά και μουσικούλα εκεί πέρα να ακούω ταυτόχρονα και είναι πραγματικά ηρεμία και απόλαυση. Μπορεί κάποιος να το πει παιδικό χόμπι, δεν με νοιάζει. Δεν θα πρέπει να νοιάζει ούτε και σένα. Αν οτιδήποτε σου δίνει ευχαρίστηση, χαρά, σου αφαιρεί το άγχος από την καθημερινότητά σου και το χαίρεσαι, αξίζει να το κάνεις και δεν χρειάζεται να δικαιολογηθείς σε κανέναν. Αν κάποιος σε κοροϊδέψει και σε υποτιμήσει γι' αυτό, είναι δικό του πρόβλημα και όχι δικό σου. Να ξεκαθαρίσουμε αυτό εξ αρχής. Είμαι πολύ κάθετη στο συγκεκριμένο θέμα. Επίσης είμαι πολύ κάθετη στο ότι δεν χρειάζεται όλα μας τα χόμπι να γίνονται μόρφη εισοδήματος. Γι' αυτό λέγεται και χόμπι, για να το κάνεις και να το ευχαριστιέσαι. Είναι κάτι που σου δίνει χαρά. Συνεπώς, δεν θα δικαιολογηθείς γι' αυτό σε κανένα. Αυτά, σαν πρώτο μήνυμα. Σε δεύτερη φάση, πήγα στα Public και πήρα αυτό. Είναι αυτά τα cute μικρούλια. Λέγονται ζεστή αγκαλιά το συγκεκριμένο, ένα coloring book ουσιαστικά, που είναι από την καλλιτέχνηδα. Ελπίζω όμως να το λέω σωστά. Vivi Tinta. Και έχω ξεκινήσει και έχω ζωγραφίσει κάποια, θα σας τα δείξω κιόλας. Λοιπόν, έχει και στην αρχή κιόλας μια σελιδούλα που μπορείς να πιάσεις, να δοκιμάσεις τα χρώματα, ρε παιδί μου, της μαρκαδόρου σου και να δεις τις αποχρώσεις κλπ. Και πώς θα τα χρησιμοποιήσεις. Λοιπόν, το πρώτο που χρωμάτισα ήταν αυτό εδώ. Και αρκετές ακόμα σελίδουλες τέλος πάντων. Έχει πολλά σχεδιάκια γενικά μέσα στο βιβλίο. Έτσι όπως βλέπεις, μικρά cute σχεδιάκια που είναι full cute, ξέρω εγώ. Δεν υπάρχει απλά. Τρομερά τα σκιτσάκια. Δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ, μου αρέσει, χαλαρώνω, το ευχαριστιέμαι και γενικότερα θέλω να δοκιμάσω διαφορετικούς τρόπους χρωματίσματος, τέλος πάντων, για το πούμε σωστά. Αρχικά πήρα, την πρώτη φορά που αγόρασα αυτό το βιβλιαράκι, πήρα και αυτό το σετ από μαρκαδόρους της Daily. Έχω ακούσει ότι αυτή η οχούχου είναι πολύ καλή, ρε παιδί μου, αλλά ξέρω εγώ, τώρα να πας να δώσεις για κάποιους μαρκαδόρους 80 και 120 ευρώ κλπ. Το θεωρώ υπερβολή, τουλάχιστον σε πρώτη φάση, για να μπεις εισαγωγικά σε ένα χόμπι. Τώρα μετά αν θες να το εξελίξεις, σαφώς και μπορείς να πας και να επενδύσεις πάνω σε αυτό, αλλά δεν το θεωρώ απαραίτητο. Η πρώτη μαρκαδόρη που πήρα, λοιπόν αυτή εδώ, είχαν διάφορα, κάτσε να σου δείξω κάποιο πιο ανοιχτό χρώμα για να φανεί καλά στην κάμερα. Έχουν δύο ειδών μύτες τέλος πάντων. Είναι η λεπτή μυτούλα και από την άλλη πλευρά έχει αυτό το στυλ μύτης. Δεν έμεινα τόσο ικανοποιημένη για το λόγο ότι όσο ζωγράφιζα, πόσιζε πολύ το χαρτί και μου βγάζε μικρά, ξέρεις, θρηματισμένα κομματάκια χαρτιού. Ναι, δεν πήγε πολύ καλά αυτό. Και λέω ας δοκιμάσω, ρε παιδί μου. Βασικά πήγα με σκοπό να πάρω κάποια πινέλα, τα οποία και πήρα,
τα οποία δεν τα έχω δοκιμάσει ακόμα. Είχα σκοπό να δοκιμάσω, να ξεκινήσω να ζωγραφίσω κάποια σχέδια τα οποία είναι όπως αυτό που είπα ότι πήδηξα, το οποίο, όπως βλέπεις, δεν έχει τόσο μεγάλες λεπτομέρειες, είναι πιο μεγάλο το κομμάτι που θα ζωγραφίσεις. Να δοκιμάσω να το ζωγραφίσω με τέμπερες, νερομπογκές και τέτοιο στυλ. Οπότε να πάρω και μία έτσι, παλετίτσα, όπως λέγεται αυτό, που βάζεις πάνω τις τέμπερες και τα σχετικά, και να χρωματίσω με πινέλα. Πηγαίνοντας λοιπόν στα public, στα πινέλα που πήρα, έπεσα πάνω σε ένα δεύτερο σετ μαρκαδόρους και λέω θα δοκιμάσω και ένα άλλο σετ μαρκαδόρους και αυτοί περίπου πάνω κάτω στο ίδιο οικονομικό πλαίσιο. Δηλαδή δεν είναι τίποτα, αυτά είναι των 3 ευρώ περίπου, ξέρω, πάνω κάτω η τιμή τους δεν είναι. Η διάμετρος είναι 2,9 mm όμως της μύτης στους συγκεκριμένους, ενώ οι άλλοι δεν νομίζω πως γράφει τη διάμετρο μύτης έχουν. Δεν γράφει τη διάμετρο μύτης έχουν οι άλλοι. Και έτσι όπως τους έχω δοκιμάσει και τους έχω ζωγραφίσει τα καινούργια σχεδιάκια, λοιπόν, σαφώς και αυτοί από τη στιγμή που δεν είναι κάποια καλή κατηγορία, ρε παιδί μου, οικονομικά μαρκαδόρων, δεν είναι ότι βλέπω την τεράστια διαφορά, παρόλα αυτά βλέπω μεγάλη διαφορά σε σχέση με τους πρώτους, γιατί δεν μου θρηματίζουν, δεν μου ποτίζει τόσο πολύ το χαρτί και δεν θρηματίζεται να βγάζει αυτά τα θρηματάκια χαρτιού τέλος πάντων. Θεωρώ ότι είναι πιο smooth το όταν ζωγραφίζεις πάνω, κινείται πιο ωραία και μαλακά και απαλά ο μαρκαδόρος. Αυτό κάποια στιγμή όταν βρω και ένα αυτό που απλώς τα χρώματα, δεν μου έρχεται τώρα η λέξη και να δυσκόλυσα, θα το δοκιμάσω να ζωγραφίσω και με τέμπερες, νερομπογκές και τα σχετικά, να δω έτσι και αυτή την πτυχή ζωγραφικής. Είναι έτσι ένας τρόπος να χαλαρώνω και να αποσυμπιέζομαι και να περνάω το χρόνο μου όταν αυτός υπάρχει. Θα ήθελα να πάρω και άλλα τέτοια βιβλιαράκια. Έτσι έχω βρει πόσα καταπληκτικά και τώρα στο Temu και αυτά, δεν ξέρω κατά πόσο καλής ποιότητας είναι σίγουρα. Σίγουρα θα υπάρχουν καλού μωρά τέτοια. Και στο Amazon έχω βρει, αλλά εντάξει εκεί πέρα τα μεταφορικά είναι τρελά, δεν συμφέρει καθόλου. Δηλαδή τουλάχιστον, καλά και στο Temu τώρα να μου πεις έτσι πως έχουν ξεκινήσει και έχουν βάλει το μεταφορικά με τα έξτρα κόστη. Δεν συμφέρει, πρέπει να κάνεις πολύ μεγάλη παραγγελία, πρέπει να κάνεις μόνο μεγάλη παραγγελία για να μπορέσεις να ασχοληθούν μία φορά τέλος πάντων τα μεταφορικά και τα σχετικά, οπότε ναι, είναι λίγο ασύμφερο. Όπως και να έχει, θα ήθελα να βρω και άλλα έτσι τέτοια cute μικρά βιβλιαράκια, έτσι ώστε να χαλαρώνω. Πραγματικά. Λοιπόν, αυτά θα το κλείσω εδώ. Αν έχω έτσι εξελίξεις πάνω στο θέμα και δοκιμάσω άλλους τρόπους χρωματισμού, θα σας ενημερώσω σχετικά με updated βιντεάκι. Προς το παρόν, ελπίζω να παίρνετε όμορφα. Κάντε καμιά εγγραφούλα εκεί πέρα, κάνα share και κάνα like και θα το πούμε σε επόμενο βιντεάκι. Bye! Λοιπόν, καλησπέρα. The awkwardness goes on part. If you know what I mean, and you know what I mean, because if you don't know what I mean, you don't know what I mean. Whatever. Hello. Αυτό είναι λίγο... Ναι, τέλος πάντων. Whatever. Potato. Hello. Χτυπήσει η ζέστη κατά κέφαλα και αυτό φαίνεται στα βίντεο σου. Yay. Hello. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Τώρα αυτό είναι λίγο πεθαμεναντζίδικο. Ας ξεκινήσουμε επιτέλους αυτό το βιντεάκι, γιατί δεν γίνεται έτσι δουλειά. Δεν θα δώσω μεγαλύτερη ανάλυση, διότι αν δεν αυτοσαρκάζεσαι, δεν πας πουθενά, θεωρώ, σε αυτόν τον κόσμο. Συνεπώς, ναι. Αυτό. Ο αυτοσαρκασμός είναι απαραίτητο συστατικό για μια επιτυχημένη ανθρώπινη πορεία. Τι μαλακίες λέω και πάλι, ναι, το συνηθίζω αυτό. Συνήθως το καλοκαίρι ξεκινάω και λέω αυτές τις μαλακίες, αλλά ξέρεις τι,
Ας το λέμε μεταξύ μας ότι το λέω το καλοκαίρι. Δεν είναι το καλοκαίρι. Είναι όλο το χρόνο. Άμα σταματήσει χελών, θα ξεκινήσω να κάνω ένα σοβαρό intro για να δούμε πώς θα πάει αυτό. Πω, πιάστηκα. Ας μου κάνει κάποιος ένα μασαζάκι, ρε παιδιά, έτσι. Στείλτε μου vibes μασαζακίου, ξέρω, γιατί έχω πιαστεί πραγματικά, δηλαδή γίνεται αυτή η κατάσταση. Έχω πιαστεί, κολλάω, δεν μπορώ να κάνω πριν ντους και πάλι κολλάω. Δεν γίνεται αυτή η κατάσταση. Δεν αντέχω, δεν αντέχω. Θέλω να λουστώ με νερό. Θέλω βασικά μόνιμα, να τι θα ήταν ένα πολύ ωραίο, έτσι, μια ωραία εφεύρεση. Να μπορούσες να κυκλοφορείς μόνιμα με μια ντουζιέρα πάνω από το κεφάλι σου όλο το καλοκαίρι. Άμα συνεχίσω θα πετάξω και άλλες τέτοιες εκρηκτινάδες, οπότε πρέπει να ξεκινήσουμε το βίντεο, παιδιά. Λοιπόν, ναι, είναι επιβάλλεται, τύπου, όχι επιβάλλεται, επιβάλλεται. Λοιπόν, καλησπέρα, λοιπόν, καλησπέρα, καινούργια μου αγάπη. Καλησπέρα, καλημέρα λέει αυτό τώρα, καλημέρα. Ναι, όλα υπό έλεγχο το δεδομένο, ξεκάθαρα. Ας πούμε ότι φταίει το καλοκαίρι. Γιατί η εύκολη λύση, φίλε μου, είναι να τα ρίξεις όλο στο καλοκαίρι. Ας μείνουμε στην εύκολη λύση στη δεδομένη στιγμή, γιατί πρέπει να ξεκινήσει το βίντεο. Γενικότερα δεν είμαστε των εύκολων λύσεων σε αυτό το κανάλι, αλλά πρέπει να ξεκινήσει αυτό το βίντεο. Έχω φάει να κόψω και κάτι βλακίτσες. Πες ένα 10 λεπτάκι, το έχω φάει ήδη και δεν έχω ξεκινήσει το βίντεο. Κάποια στιγμή καλό θα ήταν να ξεκινήσω, ρε παιδί μου, γενικότερα. Με το πάσο μου. Τέλος πάντων. Αδερφέ, χρόνο έχουμε. Χρόνο έχουμε και όμως χρόνο δεν έχουμε. Γιατί η ζωή είναι μικρή για να είναι θλιβερή, μωρό μου. If you get it, you get it. If you don't get it, τρύπε χάρτινο τσίρκο. Βάλε, άκουσε την κομματάρα. Πω, θα κόψω πολύ πράγμα. Θα νιώθω έρχεται. Γιατί με έχει πιάσει μαλακία μου τώρα και με έχει πιάσει μαλακία μου on camera, δηλαδή σκέψου. Όχι, σκέψου. Κάτσε σκέψου. Δεν θα προσπαθήσω να κάνω 15ο intro. Λοιπόν, it is what it is, take it as it is και τα σχετικά.